στην οποία θα απαντήσει ο Υφυπουργός Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, ο κύριος Κωνσταντίνος Βλάσης, και είναι η με αριθμό 126 κάθετος 24 Δεκάτου 2025 επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Κορινθίας της κοινοβουλευτικής ομάδος ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, κυρίου Γεωργίου Ψυχογιού, προς την Υπουργό Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού με θέμα ασφάλεια σχολικών μονάδων και κάλυψη εκπαιδευτικών κενών στην Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας. Κύριε συνάδελφε, κύριε Ψυχογέ, έχετε το λόγο για την πρωτολογία σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλωσορίζω και εγώ τα παιδιά. Τους αφορά η ερώτηση, παρότι έχει να κάνει με την Κορινθία, είναι ένα ζήτημα που διατρέχει όλη τη χώρα. Η πρόσφατη λοιπόν αναστολή λειτουργίας σε σχολική μονάδα στο Δήμο Κορινθίων, στο τρίτο δημοτικό, συγκεκριμένα λόγω προβλημάτων στατικότητας και υποδομών, αλλά και προβλήματα και επικίνδυνες καταστάσεις με ταβάνια και χώρους σε άλλα σχολεία της Κορίνθου αλλά και της Κορινθίας από άκρη σ' άκρη, ανέδειξε εκ νέου την ανάγκη για οριζόντιους τεκμηριωμένους προσεισμικούς τεχνικούς ελέγχους και για σαφές πρόγραμμα παρεμβάσεων, ώστε να διασφαλίζεται η υγεία και ασφάλεια μαθητών, προσωπικού και να μην διαταράσει την εκπαιδευτική διαδικασία. Στο ίδιο πλαίσιο, παραμένουν σοβαρές ελλείψεις εκπαιδευτικών στις σχολικές μονάδες της Κορινθίας, με αποτέλεσμα κενά σε διδακτικές ώρες, άνηση κατανομή και λειτουργικές δυσχέρειες στις σχολικές κοινότητες. Η ανάγκη ενός ολοκληρωμένου σχεδίου, κύριε Υπουργέ, που να συνδυάζει καθολικούς τεχνικούς ελέγχους και έκδοση πιστοποιητικών καταλληλότητας και δεύτερον, την άμεση κάλυψη και στελέχωση με σαφές χρονοδιάγραμμα είναι επιτακτική και θα έπρεπε από χθες να έχει γίνει για την τρέχουσα σχολική περίοδο. Επειδή λοιπόν τα ανωτέρω τεκμηριώνονται και αναδεικνύονται και από δύο ανακοινώσεις σχετικές της ΑΕΛΜΕ Κορινθίας και κινητοποιήσεις των δύο ΕΛΜΕ του νομού, επειδή είναι προφανές ότι η ασφάλεια και η υγεία όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας με τεκμηριωμένους ελέγχους είναι εκ των όνου κάνευ, και επειδή η μη έγκαιρη κάλυψη κενών υπερβαίνει το 50% των θέσεων που έχουν ζητηθεί, οδηγώντας στις συνέπειες που ανέφερα, απαιτείται σαφής κατανομή αρμοδιοτήτων, διαφάνεια και εξασφαλισμένη χρηματοδότηση για τις παρεμβάσεις αυτές και του προσεισμικού ελέγχου, αλλά και για να καλύψουμε τα κενά, τα εκπαιδευτικά και τα διδακτικά, για να μην χάνονται ώρες και να υπάρχει πλήρης πρόσβαση σε όλους. Ερωτάστε ποια μέτρα λαμβάνει το Υπουργείο και ποιο το δεσμευτικό χρονοδιάγραμμα που υπάρχει για καθολικούς τεχνικούς και προσεισμικούς ελέγχους και έκδοση πιστοποιητικών καταλληλότητας, αλλά και κατάρτιση και δημοσιοποίηση μητρώου ελέγχων με περιοδική επικαιροποίηση, διότι τα πράγματα διαρκώς αλλάζουν και πρέπει να τα προλαβαίνουμε. Και δεύτερον, ποιο είναι το σχέδιο της κάλυψης των εκπαιδευτικών κενών στην Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας, με ρητές προθεσμίες ολοκλήρωσης, καθώς και ποιος είναι ο σχεδιασμός για προβλέψεις μόνιμου προσωπικού για την αντιμετώπιση των επαναλαμβανόμενων ελλημάτων. Ευχαριστώ. Θα επανέλθω στη δευτερολογία μου. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Ο λόγος σε εσάς για την απάντησή σας. Κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφε, η ασφάλεια των σχολικών υποδομών είναι και θα παραμείνει απολύτως αδιαπραγμάτευτη προτεραιότητα της πολιτείας, πόσο μάλλον του Υπουργείου Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού. Επιτρέψτε μου όμως καταρχάς να τονίσω ποιο είναι το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο φαντάζομαι το γνωρίζετε. Να πω λοιπόν ότι η αρμοδιότητα για την κατασκευή, τη συντήρηση και τη φύλαξη των σχολικών κτηρίων ανήκει στους Δήμους, σύμφωνα με το άρθρο 75 του Κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων. Όσον αφορά το Υπουργείο Παιδείας, ο ρόλος του είναι να διασφαλίζει το πλαίσιο, τη διαφάνεια και τη χρηματοδότηση, και αυτό ακριβώς κάνουμε σε συνεχή συνεργασία με τους συναρμόδιους φορείς. Επομένως, μπορεί να μην είναι η καθαρή αρμοδιότητά μας, παρόλα αυτά καταλαβαίνουμε και τη δική σας τοποθέτηση, αλλά πόσο μάλλον και εμείς θέλουμε να είμαστε συνέχεια δίπλα και να συνεργαζόμαστε για να δίνουμε λύσεις εκεί που ενδεχομένως και οι Δήμοι δεν μπορούν να το κάνουν. Τώρα, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του Οργανισμού Αντισυσμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, ο ΑΣΠ, από το 2001 υλοποιείται το Εθνικό Πρόγραμμα Προσεισμικού Ελέγχου Κτηρίων, το οποίο πλέον έχει επικαιροποιηθεί βάσει του άρθρου 265 του νόμου 5037 του 2023. Στην Περιφερειακή τώρα Ενότητα της Κορινθίας έχουν καταχωρηθεί 236 σχολικά κτίρια στην πλατφόρμα απογραφής και έχουν διενεργηθεί 301 πρωτοβάθμιοι
προσεισμική έλεγχη σε στατικώς ανεξάρτητα τμήματα αυτών. Από τα 301 αυτά δελτία ελέγχου, τα 78 χαρακτηρίστηκαν κατηγορίας Α, δηλαδή πρώτης προτεραιότητας για περαιτέρω διερεύνηση και αξιολόγηση. Θέλω να επιγραμμίσω όμως εδώ ότι ο χαρακτηρισμός Α δεν σημαίνει ότι το κτίριο είναι επικίνδυνο. Απλώς ότι έχει υψηλότερη σεισμική διακινδύνευση σε σχέση με άλλα και επομένως θα πρέπει να εξεταστεί πρώτο στο επόμενο στάδιο ελέγχου. Το σημαντικότερο είναι ότι σε κανένα κτίριο της Κορινθίας δεν έχει εντοπιστεί 100% βαθμολογία φθορών ή βλαβών στους σχετικούς δείκτες του ΟΑΣΠ, στοιχείο που σημαίνει τι? Ότι δεν έχει προκύψει ανάγκη για άμεση διακοπή λειτουργίας ή κήρυξη ακαταλληλότητας. Όλα αυτά τα στοιχεία προφανώς υπάρχουν και σαν απάντηση απευθείας εδώ από το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας και συγκεκριμένα από τον οργανισμό ΟΑΣΠ. Παράλληλα, να πούμε ότι δημιουργούνται και τακτικοί τεχνικοί έλεγχοι των σχολικών μονάδων, χωρίς βέβαια να έχουν αναφερθεί κάποια ύποπτα ή ανησυχητικά ευρήματα. Παράλληλα, να σας πω, και αυτό πρέπει να το τονίσω, είναι ενδεχομένως πέραν της ερώτησης, ότι ήδη 10 σχολεία έχουν ενταχθεί στην Περιφερειακή Ένωση Κορινθίας στο πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου. Και αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό για την αναβάθμιση και τον εξυγχρονισμό των υποδομών και βέβαια και στον επόμενο στάδιο αυτού του προγράμματος ακόμα περισσότερα σχολεία και από την Κόρινθο και από την Κορινθία πρόκειται να ενταχθούν. Επομένως, όσον αφορά το πρώτο σκέλος της ερώτησης, να πούμε ότι για μας η ασφάλεια των παιδιών και φαντάζομαι για όλους μας είναι ιερό καθήκον και σε αυτό συνεργαζόμαστε όλοι προς αυτήν την κατεύθυνση. Θα προχωρήσω για το δεύτερο σκέλος στη δευτερολογία μου, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Κύριε Ψυχογέ, έχετε το λόγο για την δευτερολογία σας. Ναι, ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, άκουσα με προσοχή την απάντησή σας. Θα αναφερθώ και στα δύο ζητήματα για να τα καλύψετε συνολικά μετά και για τα κενά τα οποία κρατήσατε για να δώσετε έτσι υλικό και ό,τι ισχύει και ό,τι δυνατότητες έχουμε για να τα εκπληρώσουμε στη δευτερολογία σας. Θέλω να πω το εξής. Κατάγεστε κι εσείς από μια περιοχή της Αρκαδίας, την οποία ξέρουμε πολύ καλά και εμείς που τελειώσαμε τα σχολεία της επαρχίας και μάλιστα σε μια περίοδο που ήταν καλύτερα τα πράγματα, δυστυχώς. Όποιος γνωρίζει και έχει βιώσει και έχει περάσει από όλα αυτά τα στάδια και τις βαθμίδες εκπαίδευσης στην περιφέρεια, δυστυχώς η κατάσταση σήμερα είναι πολύ χειρότερη, δυστυχώς, για πολλούς λόγους, αλλά έχει να κάνει και με την ίδια την κυβέρνησή σας και κάποιες επιλογές που έχουν γίνει. Ως τέτοιος λοιπόν και ως παιδί εκπαιδευτικού φιλολόγου στο Γυμνάσιο Ξυλοκάστρου, έχουμε ιδιαίτερη ευαισθησία και γνωρίζουμε το έργο και τη δυσκολία που έχει το έργο των εκπαιδευτικών αλλά και των μαθητών να έχουν πρόσβαση για να μείνει και ο κόσμος στον τόπο του που λέμε, στις περιοχές τους και να μην ερημώνουν τα χωριά και οι πόλεις μας. Αυτό λοιπόν το λέω με την ιδιότητά μου αυτή, αλλά και με την ιδιότητα του τομεάρχη πολιτικής προστασίας. Λέω ότι θα πρέπει να κάνετε δύο πράγματα και γι' αυτά σας καλούμε και γι' αυτό θέλουμε ξεκάθαρες, σαφείς απαντήσεις. Δώσατε κάποια στοιχεία σε σχέση με τους ελέγχους που γίνονται, όμως εμείς σας καλούμε να διασφαλίσετε με κάθε τρόπο, δηλαδή ενισχύοντας τους Δήμους, προφανώς με το συναρμόδιο Υπουργείο ή και ό,τι σας αναλογεί εσάς, σε υποδομές, προσωπικό και μέσα για να γίνουν άμεσα και οι δευτεροβάθμιοι έλεγχοι όπου χρειαστεί, να έχουμε δηλαδή πλήρη εικόνα και εκπαιδευτική μας και οι τοπικές κοινωνίες και οι Δήμοι, οι οποίοι στερούνται εργαλείων πολλές φορές να τα κάνουν, ότι πράγματι υπάρχει ασφάλεια και πράγματι δεν κινδυνεύουν πουθενά και δεν κινδυνολογούμε προφανώς, απλώς προλαβαίνουμε ενδεχομένως τα χειρότερα. Και δεύτερον, εκείνο που σας καλούμε με την ερώτησή μας είναι να καλύψετε, και φαντάζομαι θα απαντήσετε τώρα, όπως είπα και όπως ο ίδιος δεσμευτήκατε, όλα τα κενά τα οποία σας έχουν υποδείξει και η ΕΛΜΕ του νομού μας, αλλά και οι διευθύνσεις εκπαίδευσης Κορινθίας, ώστε να δουν οι πολίτες ότι το κράτος είναι συνεπές στις υποχρεώσεις σε μια εποχή πάρα πολύ δύσκολη για τα νοικοκυριά, σε μια εποχή που από τις αγροτικές επιδοτήσεις μέχρι άλλα πράγματα δεν υπάρχει ρευστότητα, αγοραστική δύναμη στην ουσία και αξιοπρεπής διαβίωση. Άρα είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε ότι το κράτος σε αυτά είναι συνεπές. Το πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου, θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι απλές ενέσεις στα σχολεία. Δεν λύνουν το κομβικό, το κεντρικό ζήτημα των υποδομών των εγκαταστάσεων. Χρειάζεται ένα ολόκληρο πρόγραμμα στέγασης γι' αυτό.
Τα κενά είναι πάρα πολλά και τα καταγράφουν, όπως είπα, από 22 συγκεκριμένα εκπαιδευτικούς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή εγκρίθηκαν στη δεύτερη φάση. Ήταν 77 τα κενά, δηλαδή η Β' ΕΛΜΕ, σε αυτά τα οποία μας έχει κοινοποιήσει στην ουσία για την κάλυψη των βασικών, των στοιχειωδών ειδικοτήτων του νομού, από 77 κενά που υπήρχαν, πήρε 21 στη δεύτερη φάση. Και τώρα μπαίνουμε στον Νοέμβριο, όπως επίσης και στην παράλληλη στήριξη, και θέλω να το τονίσω αυτό, από 234 αιτήματα τα οποία υπήρχαν από την Διεύθυνση Εκπαίδευσης του νομού, έχουν καλυφθεί λιγότερα από 100. Το οποίο σημαίνει ότι ένας εκπαιδευτικός για 2 παιδιά ή και πολλά παιδιά στο σπίτι τους δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση σε αυτό. Άρα λοιπόν είναι πολύ μεγάλες οι ανάγκες. Μπαίνουμε στον Νοέμβριο, όπως είπα, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλη καθυστέρηση και τα κενά είναι δυσανάλογα πολλά και απαράδεκτο για αυτή την περίοδο και για αυτό το χρονικό σημείο. Η γνώση και η μόρφωση είναι κοινωνικό δικαίωμα, θεμελιώδης υποχρέωση πολιτείας, όπως είπα, και ζητήματα όπως τα τμήματα και οι συγχωνεύσεις, και θα το πω αυτό για να καταγραφεί για τα πρακτικά και ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, τα οποία υπάρχουν και στο νομό μας, οδηγούν τόσο σε τμήματα τα οποία έχουν 26-27 παιδιά από 22 που ήταν όταν αναλάβατε την κυβέρνηση από εμάς, κάτι το οποίο και παιδαγωγικά είναι δύσκολο, αλλά και εκπαιδευτικούς δεν προσλαμβάνεται και υπάρχει και βία και καταστολή όταν η εκπαιδευτική κοινότητα διεκδικεί, το είδαμε τις προηγούμενες μέρες με απαράδεκτες εικόνες, αλλά υπάρχουν και ζητήματα που έχουν να κάνουν με μόνιμες προσλήψεις, πρέπει να αυξηθούν. Είχαμε δρομολογήσει 10.000 για την γενική παιδεία και άλλες τόσες για την ειδική αγωγή και υλοποιήθηκαν στη συνέχεια από την κυβέρνησή σας, αλλά και να μην βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι διεκδικούν και οι οποίοι μας στέλνουν αυτά τα υλικά και τα στέλνουν και σε εσάς, να βρεθούν πάλι στη θέση στην οποία βρεθήκανε το 2014, όταν στα πλαίσια του ρόλου του συνδικαλιστικού και τίποτα παραπάνω, τέθηκαν σε διαθεσιμότητα και επανήλθαν μετά με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Όλα αυτά λοιπόν πρακτικά θέλω να δούμε τι θα καλύψετε τώρα στην τρίτη φάση, έστω και αργά, έστω και καθυστερημένα. Να μας πείτε ειδικά, γιατί ξέρω ότι πλησιάζει η σχετική απόφαση, είναι περίπου στο 50% τα κενά στο νομό, και τι πρακτικά μπορεί να κάνετε με τους Δήμους και τον ΟΑΣΠ για την αντισυσμική προστασία, για να μπορούμε να δηλώνουμε δημόσια ότι τα παιδιά μας πάνε με ασφάλεια στο σχολείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ανοχή. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Έχετε το λόγο για τη δευτερολογία σας. Κύριε συνάδελφε, εκτός από το ότι και δύο έχουμε μεγαλώσει στην επαρχία, εσείς στην Κόρινθο και εγώ σε δημόσιο σχολείο της Τρίπολης ήμουν, είμαι και εγώ γιος εκπαιδευτικού φιλολόγου κιόλας. Επομένως, οπότε νομίζω ότι μοιραζόμαστε τις ίδιες ανησυχίες και νομίζω ότι ο κοινός μας στόχος είναι ένας, τι θα κάνουμε το καλύτερο για τα παιδιά μας. Επειδή αναφέρατε για το πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου ότι είναι απλές ενέσεις, εγώ να πω ότι είναι η πρώτη φορά που έρχεται μια κυβέρνηση και κάνει πραγματικά κάτι για την αναβάθμιση των κτηριακών υποδομών. Ήδη 431 σχολεία έχουν αναβαθμιστεί, έχουν ανακαινιστεί με το πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου. Στο δεύτερο πρόγραμμα και στο δεύτερο στάδιο και για την επόμενη τριετία άλλα 2.500 σχολεία θα αναβαθμιστούν, και βέβαια βάζουμε στην άκρη τα ονάσια σχολεία, τα καινούργια σχολεία που χτίζονται. Επομένως, νομίζω ότι η προσπάθεια είναι εμφανής συνολικά σε όλη την Ελλάδα, και αν έχετε ενδεχομένως προλάβει να επισκεφτείτε ένα από τα σχολεία που είχαν μπει στο πρόγραμμα αυτό και στην Κορινθία, θα δείτε πως και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά και οι γονείς πραγματικά χαίρονται το καινούριο περιβάλλον. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο σκέλος της ερώτησης για τα εκπαιδευτικά κενά στην πρωτοβάθμια και στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση της Κορινθίας, θέλω να πω ότι δεν έχει ολοκληρωθεί η αποστολή των επικαιροποιημένων καταγραφών κενών από τις διευθύνσεις, αλλά να είσαστε σίγουροι ότι οι αριθμοί που αναφέρατε δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και στην παρούσα φάση. Τώρα, να ξέρετε ότι βρισκόμαστε σε συνεχή επικοινωνία και με την πρωτοβάθμια και με τη δευτεροβάθμια. Θέλω να σας πω ότι το συντριπτικό ποσοστό των αναγκών έχει ήδη καλυφθεί. Σήμερα στο νομό Κορινθίας υπηρετούν 1.020 εκπαιδευτικοί και μέλη
ειδικού εκπαιδευτικού προσωπικού και ειδικού βοηθητικού προσωπικού. Οι λίγες θέσεις που απομένουν πρόκειται να καλυφθούν άμεσα στην τρίτη φάση των προσλήψεων αναπληρωτών, και να σας πω κιόλας ότι το είχα απαντήσει και σε προηγούμενη ερώτηση, ότι ήδη η Υπουργός έχει εξασφαλίσει τα απαραίτητα κονδύλια, επομένως να υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί που χρειάζονται. Και σε αυτό βέβαια το σημείο να τονίσω ότι ο αριθμός των μόνιμων διορισμών την τελευταία πενταετία έχει ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Κοντά στις 50.000 μόνιμους εκπαιδευτικούς, γύρω στους 10.000 μόνιμους εκπαιδευτικούς όπως και φέτος κάθε χρονιά. Αυτό δεν είχε γίνει ποτέ στο παρελθόν. Και βέβαια να μιλήσουμε και για την μεγάλη ταχύτητα με την οποία έχουν εξελιχθεί και οι δύο διαδικασίες του μεγάλου κύματος των αναπληρωτών εκπαιδευτικών. Πρώτα το πρώτο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη και το δεύτερο στο τέλος του Σεπτέμβρη. Τώρα, ειδικά στην Κορινθία να πούμε ότι έχουν διοριστεί 926 μόνιμοι εκπαιδευτικοί, 761 στη γενική εκπαίδευση, 147 στην ειδική αγωγή και 16 στο μουσικό σχολείο, εκ των οποίων 178 μόνο φέτος. Και για τη φετινή σχολική χρονιά, 25-26, 359 αναπληρωτές όλων των ειδικοτήτων υπηρετούν ήδη στις σχολικές μονάδες, με 182 στην ειδική αγωγή και 173 στη γενική εκπαίδευση. Αυτό σημαίνει ότι καμία σχολική μονάδα στην Κορινθία δεν μένει χωρίς δάσκαλο ή καθηγητή, σίγουρα στα βασικά μαθήματα. Παρ' όλα αυτά, σαφώς υπάρχουν κενά, σαφώς είμαστε σε εγρήγορση, σαφώς ο στόχος μας είναι να εξαλείψουμε τις καθυστερήσεις, να είσαστε σίγουροι ότι και με το τελευταίο στάδιο των αναπληρωτών καθηγητών θα κάνουμε τα πάντα για να μην υπάρχουν πια κενά στα σχολεία σας. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Πριν προχωρήσουμε, ήθελα να παρακαλέσω, μου έγινε το